Τέρματα 31ο και 78ο, ενώ η μείωση του σκορ με 1-2 από τον Μπελούμι στο 83. Σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε με δηλώσεις των πρωταγωνιστών. Έχουμε το Χριστόδουλο Ραπτόπουλο μαζί μας, έπειτα από την ήττα εδώ στο γήπεδό σας στον Ξηροπόταμο. 1-2 το σκορ με τον Ηρακλή Χρυσαυγή. Στα τελευταία λεπτά δείξατε ότι μπορεί και να κλέψετε το βαθμό, ωστόσο δεν καταφέρατε μετά από τις συνεχείς διακοπές. Πες μας δύο λόγια για τον αγώνα, όπως τον είδες από πλευρά σου. Δυστυχώς φάγαμε δύο εύκολα γκολ που δεν έπρεπε να τα φάμε. Πάλι μες στην έδρα μας στο ημίχρονο ήμασταν με μείον στο σκορ. Φάγαμε και το δεύτερο στο δεύτερο ημίχρονο πάλι από λάθος συνεννοησία στην άμυνα. Προσπαθήσαμε στο τέλος να το χτυπήσουμε το μάτς. Βάλαμε ένα ωραίο γκολ. Δυστυχώς δεν μπήκε το δεύτερο για να πάρουμε το βαθμό της ισοπαλίας τουλάχιστον. Η φετινή χρονιά είναι η χρονιά που επιστρέφει ο ΠΑΟΚ Ανοιξιάς στα ερασιτεχνικά πρωταθλήματα του νομού Θεσσαλονίκης. Πες μας δύο λόγια για την προσπάθεια αυτή που γίνεται. Μετά από πολλά χρόνια αποφασίσαμε η νεολαία του χωριού να ξαναιδρύσουμε την ομάδα. Προσπαθούμε όσο καλύτερα μπορούμε. Έχουμε, δόξα τω Θεώ, οι χωριανοί μας βοηθάνε πάρα πολύ και οικονομικά και μας στηρίζουν ψυχολογικά. Έρχονται στις προπονήσεις, μας βοηθάνε, μας πηγαίνουν. Έχουμε την απόλυτη στήριξη του χωριού. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Και όταν μιλάμε για το καλύτερο, ποιος είναι ο στόχος που έχετε πει εσείς μεταξύ σας σαν ομάδα? Ένας άτυπος στόχος μεταξύ μας είναι να πιάσουμε, αν μπορέσουμε, την 6η θέση. Δύσκολο πολύ. 5 ομάδες κυνηγάνε την ίδια θέση. Απλά τον πρώτο στόχο της ομάδας να δημιουργηθεί και να παίξει στο πρωτάθλημα τον καταφέραμε. Οπότε τώρα βάζουμε ένα λίγο πιο ψηλό που είναι η 6η θέση. Εμείς από πλευρά μας σας ευχόμαστε να πετύχετε όλα όσα επιδιώκετε. Έχουμε τον Βασίλειο Πελούμη μαζί μας. Πέτυχες ένα τέρμα σήμερα κάνοντας το 1-2, ωστόσο δεν καταφέρετε να πάρετε κάτι από αυτό το παιχνίδι. Πες μας δύο λόγια για το πώς είδες εσύ από πλευρά σας το παιχνίδι. Εγώ πιστεύω μπορούσαμε να παίξουμε πολύ καλύτερα. Απλώς... Όχι, δεν μπορώ. Έχουμε τον Κωνσταντίνο Χατζιωαννίδη μαζί μας. Μια ήττα σήμερα με 1-2 στην έδρα σας. Πες μας δύο λόγια για τον αγώνα και για την πτώση σας στο δεύτερο ημίχρονο, αν εξαιρέσουμε δηλαδή το τελευταίο δεκάλεπτο που πετύχατε τη μείωση. Πιστεύω σήμερα πήγαμε όχι τόσο καλά όσο μπορούμε, με σχέση στα άλλα παιχνίδια, όπως με στις 5 βρύσες, με τη Μαυρούδα, όλοι έχουμε παίξει πολύ καλά. Σήμερα μας τα χάλασε λίγο καιρός με τον αέρα, πετύχαμε τον γκολ στο 80, μετά είχαμε ευκαιρίες, όχι πάρα πολύ καλές. Πιστεύω ότι στη συνέχεια θα πάμε πολύ καλύτερα. Αυτό μπορείς να το πεις και σαν υπόσχεση στον κόσμο και στο χωριό που σας στηρίζει φτιάχνοντας αυτή την ομάδα. Είναι υπόσχεση. Θα πάμε καλύτερα. Το υποσχόμαστε όλοι οι παίχτες και ο coach και το διοικητικό. Και έτσι να συνοδευτεί και η επάνωδό σας στα πρωταθλήματα, τα ερασιτεχνικά. Φέτος δεν ξέρουμε ακόμα. Καιρό με καιρό θα φτιαχτεί η ομάδα και πιστεύω θα πετύχουμε τους στόχους μας. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά και καλή συνέχεια.